Γεια σας, είμαι η Θάλια Αλεξίου και μοιράζομαι σοφία. Πάλι θα μιλήσω για την καθαριότητα της ενέργειας και πώς να βγάλουμε ε, τα περιττά πράγματα που έχουμε από το σπίτι μας για να αφήσουμε την καινούργια ενέργεια να έρθει. Πολλοί με ρωτάνε πώς και τι και δεν θέλουν να βγάλουν το ένα και δεν θέλουν να βγάλουν το άλλο. Εγώ προσωπικά καθαρίζω με αυτόν τον τρόπο. Φωτογραφίες οι οποίες αυτά τα άτομα δεν είναι πλέον στη ζωή μου και δεν υπήρξαν και καλές και κακές στιγμές, δεν είναι στη ζωή μου και δεν θέλω να έχω ένα κρίκο μαζί με αυτά τα άτομα. Ή φίλες ή φίλοι ή εραστές ή οτιδήποτε, σύζυγοι κτλ. Αραβωνιαστικοί κτλ. Αυτές οι φωτογραφίες για μένα δεν ισχύουν. Φορέματα, πάω πίσω στο χρόνο που τα αγόρασα, τι εποχή ζούσα. Ζούσα εποχές με στρες από οικονομικά, ζούσα εποχές με σχέσεις, με προβλήματα υγείας, όλα αυτά. Καθαρίστε την ενέργεια, πείτε τους ευχαριστώ που μου προσφέρατε, ήσουν το κατάλληλο για εκείνη την εποχή και σας καθαρίζω από τη δική μου ενέργεια και την προσφέρω κάπου αλλού. Επίσης, αν έχετε πάει σε κηδείες, ρούχα τα οποία αυτά τα ρούχα μπορείτε να τα αντικαταστήσετε. Καθαρίστε τα, μην τα δώσετε ποτέ ακαθάριστα, μην τα δώσετε χωρίς να τα ευχαριστήσετε, διότι αυτό ζούσατε εκείνη την εποχή. Επίσης, σπασμένα πράγματα, κατσαρόλες μέσα σε κουτιά ακόμα, ποτήρια μέσα σε κουτιά ακόμα, δώστε τα, κάποιος άλλος θα τα χρειαστεί. Ξέρετε καλά ότι δεν θα τα χρειαστείτε και αν έρθει εκείνη η ώρα να τα χρειαστείτε, τότε πάτε και αγοράζετε άλλα γιατί θα έχετε απεριόριστη αυθενία. Σας αγαπώ πολύ και σας εύχομαι καλή καθαριότης για το σπίτι.